Συμφωνώ καταρχήν με τον κύριο Μανουσέλη. Είπε κάτι πολύ ωραίο που μου άρεσε, ότι υπάρχουν πράγματα που πρέπει να κάνουμε εμείς από μόνοι μας και υπάρχουν πράγματα που μας επιβάλλονται από το διεθνές οικονομικό περιβάλλον, αν θέλετε και από τους δανειστές μας, τους πιστωτές μας. Εγώ μιλάω για το εμείς. Εγώ από την αρχή της κουβέντας μιλάω μόνο για το εμείς. Το πρόβλημα, κύριε Κοτσαπασάκη, ότι αυτά που επιβάλλονται ακυρώνουν οποιαδήποτε προσπάθεια. Όχι, με συγχωρείτε. Ακυρώνουν διότι διαλύουν τον κοινωνικό ιστό, κύριε Κοτσαπασάκη. Μισό λεπτό. Δεν μας βοηθούν αυτή τη στιγμή να στήσουμε κράτος. Εδώ διαλύουμε την κοινωνία. Εκεί είναι το πρόβλημα. Εκεί είναι το πρόβλημα. Δεν μας αφήνουν ένα περιθώριο να κάνουμε διαρθρωτικές αλλαγές και εκεί πάνω να μας επιβάλλουν όσους, αν θέλετε, έτσι, περιοριστικούς όρους, αν θέλετε, αλλά στο θέμα των διαρθρωτικών αλλαγών. Και όχι αυτό που γίνεται σήμερα. Διότι με 1,5 εκατομμύριο ανέργους, τι διαρθρωτικές αλλαγές θα κάνουμε. Να σας πω και κάτι, και τι ενδιαφέρει και τον κόσμο στην τελική, άμα είναι άνεργος, αν θα γίνει μια διαρθρωτική αλλαγή στο κράτος ή όχι. Επιτρέψτε μου, κύριε Κοσολάκη, να το πω αυτό που θέλω. Μισό λεπτό. Από την αρχή σας είπα ότι δεν πρέπει να θυγεί το κράτος δικαίου και το κοινωνικό κράτος, το προνοιακό κράτος. Έτερον εκάτερον. Δεν είναι έτερον, έχει δίκιο ο κ. Κουβάτσος αυτό που λέει. Θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι πρέπει να καθιερωθεί αξιοκρατία στη δημόσια διοίκηση. Μα όλοι τα λέμε, κανείς δεν διαφωνεί σε αυτό. Πρώτος εγώ τα λέω. Και τις αλλαγές τις διαρθρωτικές να κάνουμε και οργανισμούς να κλείσουμε. Μα είναι διαρθρωτική αλλαγή, κύριε Κονσολάκη. Διαρθρωτική αλλαγή όμως δεν είναι να κατεβάζεις το μισθό στον ιδιωτικό τομέα στα 400 ευρώ. Σε μια χώρα, προσέξτε, είναι άλλο να λέμε για την Εσθονία, όπου ήταν μια χώρα που πίναγε ο κόσμος και τώρα είχε ένα μισθό 200 ευρώ. Μάλιστα. Και άλλο να λες σε μια χώρα που είχε μάθει ο πολίτης να ζει, ξέρω εγώ, και είχε δομήσει τη ζωή του. Διότι δεν ζούμε εκεί στην πιο φθηνή χώρα της Ευρώπης. Το αντίθετο θα έλεγα. Βεβαίως. Ζούμε σε μια από τις πιο ακριβές πόλεις της Ευρώπης. Μάλλον πιο. Και να λέμε ότι, ξέρω εγώ, 800 ή 1000 ευρώ ή 600 ευρώ είναι υψηλός μισθός, όταν αγοράζεις το γάλα και το ψωμί με 2 ευρώ τη μέρα. Επιτρέψτε μου να πω κάτι. Πότε? Όταν πεθάνουμε. Η μείωση μισθών και συντάξεων δεν αποτελεί διαρθρωτικές αλλαγές. Διαρθρωτικές αλλαγές. Αυτό εννοεί η Τρόικα, κύριε Κοτσαπασάκη, τελικά διαρθρωτικές αλλαγές. Εγώ εννοώ η αλλαγή στη δομή, οργάνωση και λειτουργία του δημοσίου τομέα. Παράδειγμα, δεν μπαίνει κανείς, κάτι που είπε πολύ ωραίο ο κ. Ποντικάκης στην αρχή της ομιλίας του, δεν πρέπει να μπαίνει κανείς στο δημόσιο με το τηλέφωνο του πολιτευτή ή του πολιτικού. Κανένας, εξετάσεις οι πάντες. Αυτό αποτελεί διαρθρωτική αλλαγή, γιατί αφορά τη δομή, την οργάνωση και τη λειτουργία του δημοσίου. Προσέξτε τι σας λέω. Αυτό που λέει ο κ. Κοσολάκης δεν είναι διαρθρωτική αλλαγή. Η μείωση μισθών και συντάξεων δεν είναι διαρθρωτική αλλαγή. Μα εκεί περιοριζόμαστε. Περικοπές, επιτρέψτε μου να πω μια άλλη διαρθρωτική. Και ξέρετε κάτι, και κάποια στιγμή μας λυπούνται και λένε και πετάει και ξέρω εγώ βγαίνει ο Γιούγκερ ή ο Τόμσεν και πετάει, ξέρετε κάτι, τους έχουμε φτάσει λέει και στα όρια τους. Δεν αντέχει άλλο αύξηση φόρων ο Έλληνας εργαζόμενος ή δεν αντέχει περικοπές. Και βγαίνουν μια μέρα μετά και μας προετοιμάζουν και μας λένε ότι ξέρετε κάτι, δεν έχετε φτάσει στα επίπεδα της Λετωνίας ακόμη. Δηλαδή μας κοροϊδεύουν, κύριε Κοτσαπασάκη. Και τους έχουμε αφήσει το δικαίωμα να μας κοροϊδεύουν. Τους έχουμε αφήσει το δικαίωμα να μας κοροϊδεύουν. Διότι δεν μπορεί να βγαίνουν τη μία και να λένε ότι ξέρετε κάτι, ότι σας σώσαμε και σωθήκατε που αποφασίσατε να ψηφίσετε το δεύτερο μνημόνιο και να βγαίνουν μετά από 2 μέρες να λένε ότι αν δεν το ψήφισαν οι Έλληνες, υπόθηκε μέσα στη συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το χτύπημα για την Ευρωζώνη θα ήταν 1 τρισεκατομμύριο ευρώ. Τελικά ποιος έχασε δηλαδή? Σε ποιον κάναμε καλό τελικά, στην Ελλάδα που τη σώσαμε ή στην Ευρώπη? Σώσαμε τους δανειστές μας, κύριε Κοσολάκη. Τους δανειστές μας σώσαμε. Σώσαμε τους δανειστές. Να ολοκληρώσω κάτι. Επιτρέπετε να ολοκληρώσω. Τους λέγαμε να συγχωνεύσουμε δημόσιο τομέα. Τι τους λέγαμε, τι κάναμε πολύ. Τίποτα από όλα αυτά δεν είναι. Τι έγινε? Και επειδή δεν τα κάναμε αυτά, δηλαδή θα πρέπει να ανεβάσουμε το μισθό στα 400 ευρώ. Άλλο η της Τρόικα που ήταν η δόση, είναι ερώτημα κατά πόσο ήταν ωφέλιμη. Αυτό να το συζητήσουμε. Οι πολιτικοί κοροϊδεύανε. Μας κορόιδευε η Τρόικα και δεν κοροϊδεύε εμείς την Τρόικα. Μα οι πολιτικοί. Και τώρα μας συμβουλεύετε να ψηφίσουμε αυτούς οι οποίοι οι πολιτικοί κοροϊδεύανε. Μας καταστρέψανε για να εφαρμόσουμε τη συνταγή της Τρόικα. Διότι αλλιώς. Παρακαλώ να ολοκληρώσω. Για μένα, διαρθρωτικές αλλαγές αποτελούν αυτά που είπα πριν. Συμφωνούμε. Δεν είναι οι μειώσεις μισθών ή οι μειώσεις συντάξεων.
Μίλησα για καταργήσεις υπηρεσιών, για συγχωνεύσεις υπηρεσιών, για ιδιωτικοποιήσεις και βεβαίως για την καθιέρωση της αξιοκρατίας. Έρχομαι σε ένα άλλο, το πέμπτο, για να κλείσω τις διαρθρωτικές αλλαγές, θα πάω σε ένα άλλο κομμάτι πολύ σημαντικό για μένα, που αφορά πάντα το δημόσιο τομέα. Είναι δυνατόν να μπαίνουν διοικητές των ΔΕΚΟ, των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, των νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου, που ελέγχει το κράτος, δηλαδή όπου το κράτος έχει το management. Βεβαίως, να μπαίνουν αποτυχημένοι πολιτευτές, δηλαδή υποψήφιος ο οποίος έχασε, δεν εξελέγει στο νομό του, στο νομό Άρτα, στο νομό Κορινθίας κλπ. Τοποθετείται μάνατζερ σε μία ΔΕΚΟ. Αυτό είναι απαράδεκτο για τις προηγμένες δυτικές κοινωνίες και οικονομίες. Η ΔΕΚΟ, τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου ευρύτερα, που ελέγχονται από το κράτος, όπου το κράτος έχει δηλαδή ένα public management, πρέπει να έχουν managers, πρέπει να έχουν οικονομολόγους μέσα από τον ιδιωτικό τομέα που έχουν δουλέψει, που έχουν εργαστεί στον ιδιωτικό τομέα και που θα έχουν θητεία στο συγκεκριμένο οργανισμό. Αυτά είναι διαρθρωτικές αλλαγές, αγαπητέ κύριε Κονσολάκη. Εγώ δεν αναφέρθηκα ποτέ σε μειώσεις μισθών και μειώσεις συντάξεων που κακώς έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση. Εντοπίσατε πολλά σφάλματά της σε όλη τη συζήτηση. Η κυβέρνηση 2009-2011 έκανε τραγικότατα στον υπερθετικό βαθμό σφάλματα. Δεν άλλαξε το δημόσιο. Μειώνει τους μισθούς. Μειώνει τις συντάξεις. Κάνει πράγματα τα οποία εμένα δεν με εκφράζουν. Έτσι. Και πιστέψτε με, και πολλά από αυτά δεν είναι καν μέσα στις προτροπές της Τρόικα. Πρέπει να δώσω το λόγο στον κύριο Μανουσέλη. Κρατήστε το, Πρέπει να δώσω το λόγο και στον κύριο Μανουσέλη λίγο, να πάω σε διαφήμιση μετά και μετά θα επιστρέψουμε για να κλείσουμε τη συζήτηση.